τη μέρα σήμερα για το φεστιβάλ Aegean Dogs και εμείς βρισκόμαστε στην εργατική Λέσχη Λέσβου. Όχι τυχαία, καθώς εδώ κάθε απόγευμα και κάθε βράδυ προβάλλονται ταινίες με κοινωνικό και πολιτικό περιεχόμενο. Για παράδειγμα, σήμερα το βράδυ έχει ταινίες όπως το A Very Hot Summer από την Παλαιστίνη. Το φεστιβάλ Aegean Dogs είναι το κατεξοχήν φεστιβάλ των ιστορικών και πολιτικών ταινιών. Έτσι, αυτό που κυριάρχησε χθες ήταν το αφιέρωμα στα 100 χρόνια από την Οκτωβριανή Επανάσταση 1917-2017. Αφιέρωμα με τρεις ταινίες, την ταινία της Μίνα Μίλεβα και Βεσέλα Καζάκοβα, The Beast is Still Alive από τη Βουλγαρία, την ταινία της Πόλια Μοσένσκα με τίτλο Τσβετάγεβα και Μαγιακόφσκι Streets από την Ουκρανία και κυρίως την ταινία Η Μεγάλη Ουτοπία του Φώτου Λαμπρινού. Ανάμεσα στις ταινίες που προβλήθηκαν στο φεστιβάλ Aegean Dogs ήταν και αυτή του Φώτου Λαμπρινού, με τίτλο Μεγάλη Ουτοπία. Η ταινία μας μεταφέρει πολλά χρόνια πριν στα επεισόδια της Οκτωβριανής Επανάστασης και μας αφηγείται την πρώτη κρίσιμη διαδρομή του Μεγάλου Οράματος, που συνεπήρε εκατομμύρια ανθρώπους στη χώρα που γεννήθηκε, τη Σοβιετική Ένωση. Με συνδέει και το οικογενειακό μου περιβάλλον και οι σπουδές μου στη Μόσχα. Και έχω ζήσει μερικά χρόνια στη Σοβιετική Ένωση, σπουδάζοντας, αλλά και μετά με διάφορα ταξίδια, στη διάρκεια των οποίων έκανα και ταινίες. Αρκετές. Σε όλη την έκταση παλαιά Σοβιετικής Ένωσης, όχι μόνο στη Ρωσία, και στην Ουκρανία, και στη Γεωργία, και στην Κεντρική Ασία. Είναι επιλεγμένη με ακρίβεια ιστορική η χρονολογία 1934, γιατί πιστεύω, και γι' αυτό και η ταινία ονομάζεται «Η Μεγάλη Ουτοπία», γιατί πιστεύω απολύτως ότι από το 1934 μέχρι το Δεκέμβριο του 1991, όταν ο Γκορμπατσόφ υπέγραψε την οριστική διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης, ό,τι συνέβη σε αυτό το μεγάλο διάστημα, 1934-1991, δεν έχει καμία σχέση με την ουτοπία και συνιστά μια εντελώς διαφορετική ιστορία. Εμένα με ενδιέφερε η ιστορία από το 17 στο 34 και αυτή αφηγούμε στην ταινία. Η σκηνοθέτηδα Πόλια Μοσένσκα μας παρουσιάζει την ταινία της «Τσβεντάγεβα και Μαγιακόφσκι Οδοί». Σκοπός της είναι να αναδείξει τη ζωή των ανθρώπων που ζουν στο Κίεβο και συγκεκριμένα σε αυτές τις οδούς στις οποίες έχει ζήσει και η ίδια. Τίτλος της ταινίας μου είναι «Τσβετάγεβα και Μαγιακόφσκι, οι οδοί» και είναι τα ονόματα των ποιητών και επίσης τα ονόματα των δρόμων στο Κίεβο που εγώ έμενα. Για μένα ήταν πολύ σημαντικό να δείξω την καθημερινή ζωή των ανθρώπων που μένουν εκεί στη περιοχή στο Κίεβο και να δείξω επίσης ότι πολλά πράγματα που φαίνονται πολύ απλά έχει μεγάλη σημασία και επιπλέον έχει και κάτι ποιητικό μέσα τους. Το ντοκιματέρ «Μάνα μου καπνοφύτησα» του Στάθη Γαλαζούλα αναφέρεται στις καπνεργάτριες και στους καπνεργάτες του Αγρινίου. Ένα ντοκιματέρ γυρισμένο με αγάπη και ευαισθησία στους παππούδες και στις γιαγιάδες που καλλιέργησαν την ελληνική γη. Και δούλευε όλη η οικογένεια σε αυτά, γη. Όχι, ιδίως εγώ φύτεψα πάρα πολλά καπνά. Τα κουράστηκε τον κόσμο όλο. Έχεις δουλέψει και για άλλον όνομα. Ναι. Έχουν και δουλέψει, ήταν καριές. Δεν έβαλα μυρμήκα σε όλες αυτά, τα έβγαζα όλοι μόνο. Δουλεύαν και τα αδέρφια σου. Και τα αδέρφια πολλά καπνά. Ο πατέρας, η μάνα μου, όλοι καπνά είχαν. Καπνά.
ντοκιμαντέρ «Μάνα μου καπνοφύτησα». Είναι μία αναδρομή στα χρόνια της καπνοπαραγωγής μέσω της γιαγιάς μου Χρυσούλας. Η αναδρομή γίνεται μέσω της θεατρικής παράστασης «Από πρώτο χέρι», που είναι για την ιστορία του καπνού στο Αγρίνιο, την οποία την παρακολουθεί η γιαγιά μου μαζί με τον αδερφό μου Χρήστο. Και μέσω αυτής της παράστασης γίνεται μία αναδρομή και μία αλληλεπίδραση με την παράσταση. Νοσταλγική ματιά, αυτό θα ήθελα να κερδίσει ο κόσμος που θα δει την ταινία και να συμπαθήσει τη γιαγιά μου, την οποία ήταν αγαπημένη για μένα.